Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά. Θα μας πείτε τώρα λίγο να πούμε τα καινούργια ονόματα λίγο από αυτούς που μπήκανε. Έχουμε ο Κώστας, πρόκειται για πρώτη φορά, που είναι από την Κρήτη μάλλον, έτσι. Καλησπέρα, ναι, από Ηράκλειο, Κρήτη είμαι εγώ. Από... καλησπέρα σε όλους. Η Κατερίνα η γνωστή που είναι από τη Βέρεια. Ναι, ναι, Βέρεια, καλά, Βέρεια. Καλά το θυμάμαι. Ναι. Η Λιάννα από τη Θεσσαλονίκη κοντά μου είχε πει. Η Άννα, είπατε ή η Λιάννα. Η Λιάννα. Καλαμάτα. Καλαμάτα, όχι νότια. Αν έχουμε και νότια η Καλαμάτα. Βέβαια. Εντάξει, οκ, okay, τώρα 2-2 πάμε. Ωραία. Ο Βασίλης, ο Σκουταρίδης ο Βασίλης. Η Βίκη. Και η Βίκη, μπράβο, είναι μαζί, ωραία. Εσείς είστε από Αθήνα, παιδιά, ε. Καλησπέρα. Okay. Καλησπέρα σε όλους. Ο Κώστας, ο Ρετσέλης, ο φίλος μας, είναι από Θεσσαλονίκη. Μας ακούς, Κώστα? Κώστας μπορεί να μην ακούει, η Αγγελική και αυτή από Θεσσαλονίκη, ο Βασίλης και αυτός από την Αθήνα είναι, επειδή είναι γνωστή σας τους λέω παιδιά, και έχουμε και τη Μαρία που έρχεται πρώτη φορά που είναι από την Αθήνα, από την Αττική. Καλησπέρα Μαρία, μας ακούς? Χαίρετε, σας χαιρετώ όλους. Ωραία. Γεια σου. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, σήμερα δώσαμε εργασία στην Αγγελική και της είπα να μου πει εκείνη τις ερωτήσεις για το από το Facebook, έτσι. Και στην πορεία θα κάνουμε τις δικές μας. Ό,τι ερώτηση έχετε ο καθένας από εσάς, έτοιμη σας έρθει τώρα στο μυαλό. Οπότε αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να κλείσουμε λίγο, να συγγίσουμε τα μικροφωνάκια για να μην έχει βουητό. Να πούμε τώρα 3-4 ερωτήσεις από το Facebook που είναι μερικές και θα συνεχίσουμε με τις δικές μας στο live. Αν συμφωνείτε, εντάξει. Okay. Okay, ξεκινάμε. Αγγελική, για πες μου λοιπόν. Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, η πρώτη είναι... λίγο πιο δυνατά, να σ' ακούω. Η ντροπή, η κατάκτηση, η ενοχή και η τύψη. Μάλιστα. Οκ, σίγαση τώρα το μικροφωνάκι στο να μην βουίζει. Ναι, ναι. Να ξεκινήσουμε με το πρώτο θέμα. Αυτό είχαμε κάνει στο σεμινάριο της Κυριακής και το είχε δει η Αγγελική και της άρεσε. Αλλά είναι ένα μεγάλο θέμα, οπότε θα πω 2-3 πράγματα έτσι συνοπτικά για κάθε ερώτηση. Καταρχήν αυτό που λέμε ντροπή, κατάκριση, ενοχή είναι όλα, θα λέγαμε, μία ενέργεια ασχέτως αν εμείς τη χωρίζουμε σε ορισμένες καταστάσεις για να τη βλέπουμε καλύτερα όταν ενεργούμε, όταν συμπεριφερόμαστε και κάνουμε τη συμπεριφορά μας και βγάζουμε ορισμένες ενέργειες για να μπορούμε να βλέπουμε, να παρατηρούμε τον εαυτό μας και να καταλαβαίνουμε πότε είμαστε σε αυτή τη δόνηση. Όταν λέμε ντρέπομαι στην πραγματικότητα σημαίνει ότι δεν αξίζω. Κάθε φορά που λες ντρέπομαι σημαίνει δεν αξίζω για τους όποιους λόγους τους οποίους έχουμε, που έχουμε πει ότι είναι ορισμένες πεπιθήσεις μέσα μας. Κάθε φορά λοιπόν ένας άνθρωπος είτε μπορεί να θέλει να κάνει κάτι ή να μην θέλει να κάνει κάτι. Αλλά όταν ντρέπεται είναι σε μια κατάσταση που εκείνη την ώρα είναι αποκοπής δόνηση και σημαίνει ότι δεν αξίζω να κάνω αυτό. Όμως κάθε φορά που ξεπερνάμε αυτό το πράγμα συνήθως οι άνθρωποι πάνε στο άλλο άκρο. Και μόλις δουλεύουν πάνω στην ντροπή τους, ξεκινάνε μετά και βγαίνει αυτή που λέμε η αρετή της ταπεινότητας, που μπορεί και καταλαβαίνει ο άλλος αν είναι ταπεινός τι πρέπει να κάνει, τι δεν πρέπει να κάνει χωρίς ντροπές. Αλλά όμως είναι και το άλλο άκρο που έρχεται η υπερηφάνεια. Και καμιά φορά ο άνθρωπος που ντρέπεται πάει στο άλλο άκρο και στο τέλος μετά κάνει πράγματα χωρίς να τον νοιάζει τίποτα και ανεβάζει πάρα πολύ την υπερηφάνεια του. Οπότε εκεί πέρα χρειάζεται να μετρήσουμε μετά. Γιατί δεν είναι μόνο να φύγουμε από την ντροπή, από τη δόνηση της ντροπής, είναι να μπορούμε και να εναρμονιστούμε ανάμεσα στην ταπεινοφροσύνη και στην περηφάνεια. Οπότε αυτό είναι το παιχνίδι που πρέπει να κάνουμε όταν βγαίνουμε εμείς από την ντροπή. Κάθε φορά λοιπόν που λέμε αξίζω, έτσι, από το δεν αξίζω πάμε στο αξίζω, ανοίγουν δύο θέματα. Το αν αξίζω παραπάνω και έχω μια ιδέα μεγαλύτερη από ότι είμαι, έτσι, και αν αξίζω λιγότερο και λέμε ταπεινοφροσύνη, έτσι, και απ' την άλλη το αντίθετο είναι αυτό που λέμε υπερηφάνεια. Και σε αυτό το πράγμα πρέπει να προσέξουν ειδικά οι άνθρωποι που βγαίνουν από την κατάκριση. Όπως έχουμε δει στην κοινωνία μας, προσπαθήσαμε και βγάλαμε ορισμένες καταστάσεις, δώσαν τις πληροφορίες στον κόσμο να καταλάβει, να μπορεί να φύγει από την κατάκριση, να κάνει αυτό που θέλει ελεύθερα. Όμως, πάρα πολλοί άνθρωποι μου πέσει στο εγώ της περηφάνειας εξαιτίας αυτού του πραγμάτος και έτσι χάνουν, θα λέγαμε, την ουσία από μερικά πράγματα και παίρνουν σε ορισμένα εισαγωγικά λάθη, ώστε πάλι να ξανάρθουν σε μια ισορροπία αυτού που πραγματικά είναι.
Το δεύτερο πράγμα είπαμε ότι μετά την ντροπή υπάρχει αυτό που λέμε κατάκριση. Κάθε φορά που λέμε κατακρίνουμε, τι εννοούμε στην πραγματικότητα. Σημαίνει δεν αποδέχομαι μια πραγματικότητα. Κάθε φορά που εμείς λέμε σταματήστε να κατακρίνετε, εννοούμε ότι πρέπει να αποδέχεστε κάθε πραγματικότητα που υπάρχει γύρω σας. Ακόμα και όταν δεν συμφωνείτε, πρέπει να καταλάβετε ότι είναι άλλο πράγμα το να επιλέγω και άλλο πράγμα να κατακρίνω. Δεν χρειάζεται να απαξιώνω για να επιλέγω κάτι διαφορετικό. Αυτός λοιπόν που κατακρίνει, τι κάνει, λέμε συνέχεια ότι δεν αποδέχεται. Και όταν λέμε ότι δεν αποδέχεται, ξεκινάμε λοιπόν και δουλεύουμε πάνω σε αυτό το πράγμα, στην αποδοχή. Όμως και εκεί πέρα πάλι, επειδή υπάρχει το μέτρο, η σοφία μας οδηγεί σε δύο πράγματα. Όταν εμείς αποδεχόμαστε μια κατάσταση, όπως έχω γράψει και σε κάτι σημειώσει, είναι η βούληση και η δράση που λείπει σε πολλά άτομα. Ξεκινάνε λοιπόν από την αποδοχή και πέφτουνε σε αυτό που λέω εγώ, στην παράδοση της ήττας. Πρέπει να καταλάβουμε ότι όταν αποδεχόμαστε ένα πράγμα, είναι άλλο το αποδέχομαι, άλλο τι προτιμάω και άλλο πώς ενεργώ, πώς πράττω. Αυτός ο κόσμος τα έχει μπερδεμένα στο μυαλό του. Σημαίνει για να αποδέχομαι, πάει να πει ότι δεν πρέπει να κάνω ορισμένα πράγματα, ότι δεν πρέπει να έχω γνώμη, ότι δεν. Όμως στην πραγματικότητα, κάθε φορά που εμείς λέμε τη λέξη ότι αποδέχομαι, πρέπει να εννοούμε μέσα μας. Okay, αποδέχομαι ένα γεγονός, γιατί έχει κρυσταλλωθεί. Από εκεί και πέρα, εγώ τι κάνω. Εγώ το θέλω. Εγώ δεν το θέλω. Ενεργώ πάνω σε αυτό που με ενθουσιάζει. Ενεργώ πάνω σε αυτό που είμαι. Το να αποδεχτώ κάτι δεν σημαίνει κατευθείαν ρίχνω κάτω τις αμοινές μου. Και πολλοί άνθρωποι τον μπερδεύουν. Αποδοχή σου λέει είναι μια παράδοση. Αλλά ποια παράδοση. Παράδοση σε τι. Δεν είναι λοιπόν παράδοση της ήττας. Μπορούμε να παραδοθούμε, όπως έγραψα και στην άλλη ανάρτηση, λοιπόν, σε ορισμένες τέχνες που υπάρχουν μέσα μας, που τους έχουν κάνει βίωμα, που τους έχουν κάνει συνείδηση. Δεν μπορεί να παραδοθεί σε κάτι που δεν το έχεις. Άρα αυτός ο άνθρωπος που φτάνει στην κατάσταση της παράδοσης, όταν μιλάμε για πνευματικά, μιλάμε για τον άνθρωπο που έχει πετύχει μέσα του αυτή την εμπειρία, αυτή τη σοφία, οπότε η παράδοσή του θα τον οδηγήσει μόνο σε νίκη. Και είναι πολύ σημαντικό να το καταλάβετε αυτό. Ο άνθρωπος που δεν έχει πετύχει μέσα του να έχει στην συνείδησή του τη γνώση, την πληροφορία που του έρχεται, δηλαδή να την κάνει εμπειρία, πράξη, τι να παραδοθεί. Άρα, αυτός ο άνθρωπος θα πέσει στην ήττα. Κάθε φορά που λέμε λοιπόν ότι, ότι κατακρίνω, σημαίνει ότι δεν αποδέχομαι. Αλλά μόλις φύγουμε από εκεί πέρα και φτάσουμε στην αποδοχή, πρέπει να προσέξουμε λοιπόν αυτούς τους δύο πόλους. Μην πέσουμε στην στασιμότητα, στην παράδοση, στην ήττα, έτσι και στην έλλειψη δράσης. Από εκεί πέρα το θετικός πόλος είναι ότι δρόμουμε κατευθείαν πάνω στον ενθουσιασμό μας. Ασχέτως το συμβάν, εμείς είμαστε αυτό που είμαστε και η προσέγγιση μας πάντα είναι ως προς το θετικότερο προς εμάς, προς το κέρδος μας. Το τρίτο πράγμα που σας είχα πει είναι ντροπή, κατάκριση, ενοχή. Σας είπα, αυτά τα τρία είναι σχεδόν ίδια ενέργεια και μας εμποδίζει στην ευδαιμονία μας, στο να πετύχουμε εμείς πράγματα για τον εαυτό μας. Γιατί είναι σαν να μην μας αφήνουν να ξεδιπλωθούμε. Αυτά τα τρία πράγματα είναι σαν μια αλυσίδα που μας δένει να μην επεκταθούμε κάθε φορά. Το τρίτο πράγμα λοιπόν, η ενοχή, έχω γράψει ότι η ενοχή σημαίνει μια αγάπη. Η ενοχή στην πραγματικότητα σημαίνει μια αγάπη, ότι δεν το αγαπάω, δεν το κατανοώ, είμαι εναντίον. Σημαίνει ότι είμαι ένοχος, άρα τι πρέπει, να τιμωρηθώ. Κοιτάξτε πόσες πεπιθήσεις τιμωρίας έρχονται μπροστά μας και λέμε «Α, έκανα εκείνο, όχ, τι έχω να τραβήξω». Ναι, γιατί δεν έχουμε μετανιώσει. Γιατί αν είχατε μετανιώσει, δεν θα χρειάζεται να τιμωρηθείτε. Γιατί η τιμωρία δεν έρχεται σε κάποιον απλά γιατί το σύμπαν είναι βίαιο. Έρχεται η τιμωρία για να σου δώσει το αποτέλεσμα της αιτίας. Αν κόψεις την αιτία όμως δεν έχει αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν, όπως έχω γράψει, λοιπόν, αυτό το πράγμα που λέμε εμείς ενοχή σημαίνει μία αγάπη. Όταν κάποιο το νιώθω ένοχο για κάτι, πάνω από ότι δεν το αγαπάω, δεν το νιώθω, δεν κατάλαβα πως έφτασε εκεί. Βλέπω το ληστή και λέω είσαι ένοχος. Βλέπω τον πολιτικό και λέω είσαι ένοχος. Θέλω να τιμωρηθεί, να πάει φυλακή, να κάνει το ένα, το ένα, το άλλο. Όμως στην πραγματικότητα, αν εμείς κοιτάξουμε με αγάπη, θα καταλάβουμε κάτω από ποιες συνθήκες οδηγήθηκε αυτό ο χαμένος άνθρωπος να κάνει αυτά τα πράγματα. Γιατί ακριβώς είναι χαμένος. Άρα λοιπόν, μόλις φύγουμε εμείς από την ενοχή, πάω ότι λοιπόν με αυτή την ορμή που ξεφεύγουμε από την ενοχή, υπάρχουν δύο πράγματα που πρέπει να προσέξουμε.
να μην πέσουν, όπως έχω γράψει εκεί πέρα λοιπόν, στο μίσος, στην πόλωση και την ψεύτικη μετάνοια. Τη μετάνοια από φόβο. Ότι ξέρεις κάτι, οκ, okay, φοβάμαι, γι' αυτό δεν το κάνω. Την ψεύτικη μετάνοια, ότι ξέρεις κάτι, ποτέ δεν αλλάζω ολικά. Δεν έχω αλλάξει ολικά. Γι' αυτό ακόμα μέσα μου νιώθω την ενοχή. Και οι περισσότεροι άνθρωποι φεύγουν από την ενοχή, αλλά έχουν ψευτομετανιώσει. Δεν έχουν μετανιώσει αληθινά, γιατί δεν έχουν γίνει άλλοι. Γιατί? Γιατί η δράση τους είναι η ίδια. Γιατί αν είσαι άλλος, κάνεις διαφορετικά. Λέμε ένα παράδειγμα για να καταλάβετε τι λέω. Μαλώνω εγώ, ας πούμε, με τη Μαρία. Και εκείνη την ώρα, εγώ πάνω στα νεύρα μου λέω ορισμένα πραγματάκια. Και μετά μου πιάνει η ενοχή αυτόματα για να μου πει: α, κοίταξε κάτι. Γιατί δεν αγαπάω τον εαυτό μου. Γιατί μπορώ να αλλάξω και να ξαναπάρω τηλέφωνο και να πω συγγνώμη για αυτό που είπα. Αν δεν ήταν ο εαυτός μου, και αντίδρασα κάτω από αυτή την κατάσταση. Όταν όμως εμείς δεν αλλάξουμε, άρα με τον καινούριο εαυτό μας να πάρουμε τηλέφωνο, να κόψουμε το κάρμα, να το ισορροπήσουμε, να πούμε αυτό και αυτό, δεν έχουμε γίνει άλλοι. Δεν έχουμε μετανιώσει. Αυτή είναι η πραγματική είναι της μετάνοιας. Και οι περισσότεροι άνθρωποι λοιπόν φεύγουν από την ενοχή, αλλά δεν μετανιώνουν. Γιατί οι πράξεις τους δείχνουν άλλα, ότι κάνουν το ίδιο. Αυτά τα τρία πράγματα λοιπόν. Και μετά έχουμε αυτό το πράγμα που έχω πει και που λέγεται τύψεις. Οι τύψεις λοιπόν τι είναι στην πραγματικότητα? Οι τύψεις είναι οι ανώτερες πεπιθήσεις που έχουμε φτάσει συνειδησιακά μέσα μας. Είναι αυτό το αγγελάκι σε εισαγωγικά που λέγανε παλιά. Είναι από τις πεπιθήσεις όλες που έχουμε δημιουργήσει, αυτές που ανήκουν στην υψηλότερη κατάσταση, έτσι, του εαυτού που έχουμε φτάσει. Γιατί έχουμε φτάσει πολλές βαθμίδες. Έτσι λοιπόν μια βαθμίδα δική μας έχει τις ανάλογες πεπιθήσεις. Γιατί σας είπα, πεπιθήσεις κολλάνε στη συνείδηση. Αν εμείς λοιπόν έχουμε τύψεις πραγματικές, στην πραγματικότητα οι τύψεις είναι οι πεπιθήσεις του ανώτερου επίπεδου που μιλάνε στις από κάτω και σου λέει δεν είσαι εσύ. Δεν χρειάζεται να έχουν κατάκριση, ενοχή, ντροπή. Όμως, όταν αυτό πραγματικές οι τύψεις βγαίνουν από εκείνο τον ανώτερο, θα λέγαμε, εαυτό σας, έτσι θα σας δείχνει μέσα τη μεγαλειότητα που είστε, αλλά δεν την εκδηλώνετε. Οπότε πρέπει να μπείτε πάλι σε σκέψη, σε διαλογισμό, σε κατάσταση εκείνη που θα ξέρετε να δείτε, έλα εδώ. Γιατί ενώ εγώ μπορώ να φτάσω εκεί, γιατί το έχω δει, το έχω καταφέρει, όχι γιατί μου το λέει ο Σταμάτης, όχι γιατί μου το λέει ο κάποιος άνθρωπος. Γι' αυτό σας είπα, είναι των δικών σας πεπιθήσεων, των συνειδησιακών καταστάσεων που έχετε φτάσει. Αν λοιπόν εσείς έχετε φτάσει σε μια κατάσταση Α και έχετε πάει σε ένα εστιατόριο και έχετε φάει καλό φαγητό, και μετά ξεκινάτε και τρώτε για τα βρώμικα, θα έχετε τύψει γιατί θα πείτε, έλα εδώ, τι βάζεις μέσα στο κορμί σου. Αφού ξέρεις λοιπόν ότι υπάρχει αυτό το φαγητό, γιατί διαλέγεις το άλλο? Οκ. Χωρίς κατάκριση, χωρίς ενοχές, χωρίς ντροπές. Άρα θα σε βάλεις και την κατάσταση να πεις, έλα εδώ, τι γίνεται, και θα σε παρατηρήσει για να γίνεις παρατηρητικός σε αυτό που έχεις κάνει λόγω των τύψεων που έρχονται από τη συνείδησή σου. Γιατί ο άνθρωπος που είναι αποκομμένος από το ανώτερο τμήμα της συνείδησής του δεν έχει τύψεις. Προσέξτε λοιπόν αυτό το πράγμα, γιατί όποιοι φεύγουν από τις τύψεις, έτσι, αρχίζουν και μπαίνουν σε ένα τρυπάκι αποκοπής, που αυτό το τρυπάκι αποκοπής δεν μπορεί να τους φέρει στην πραγματικότητα την επαφή με το μέγιστο που έχουν πιάσει. Αν καταλαβαίνετε λοιπόν τι λέω. Άρα πρέπει εμείς λοιπόν να έχουμε στην πραγματικότητα τύψεις που να μας δείχνουν ορισμένα πραγματάκια και να μας βάζουν σε σκέψεις, σε μπέρδεμα, σε κρίση, σε όλα αυτά τα πράγματα, ώστε να εργαστούμε εσωτερικά. Έτσι λοιπόν, μόλις μάθετε αυτά τα πράγματα που σας είπα και τα αναλύσετε μέσα σας και δείτε όποτε τα κάνετε, αν έχετε ξεφύγει, θα βρείτε λοιπόν το μέτρο σας. Και θα δείτε πόσο λοιπόν εσείς, φεύγοντας από αυτά τα δεσμά, ενοχή, κατάκριση και ντροπή, θα ξεκινήσετε να απλώνεστε. Αλλά ξέρετε ότι είναι ωραίο να απλωνόμαστε, αλλά να απλωνόμαστε μέχρι και μπορούμε να είναι σύμφωνο και χειραγωγήσιμο και να έχουμε την επαναφορά. Αυτό είναι το κόλπο της μεγάλης ψυχής. Απλώνεται από δύναμη. Η μικρή ψυχή απλώνεται από εγωισμό. Η μεγάλη ψυχή απλώνεται από δύναμη και μπορεί να επανέλθει. Η νέα ψυχή απλώνεται από αδυναμία και μπορεί να καταστραφεί, σε εισαγωγικά. Άρα λοιπόν αυτό το πράγμα πιστεύω έτσι ότι δίνει να καταλάβουμε για ποιο λόγο
πρέπει όχι μόνο να ξεφεύγουμε από ορισμένες δονήσεις, αλλά και να ισορροπούμε στις επόμενες που έχουμε φτάσει, ακόμα και αν είναι αρετές. Έτσι. Γιατί και η αρετή θέλει μέτρο, λέγανε οι αρχαίοι. Λοιπόν, πιστεύω είπα αρκετά τελικά γι' αυτό. Να προχωρήσουμε στην άλλη ερώτηση. Αγγελική, πες μου την επόμενη ερώτηση. Την επόμενη την κάνει η Άννα Ριβαλτσένκο. Ναι. Και λέει, η επιστήμη της αλχημίας, ό,τι θεωρείς απαραίτητο να ξέρουμε ή να έχουμε υπόψη. Okay. Για την αλχημία μπορούμε να πούμε, παιδιά, ένα βιβλίο ολόκληρο, έτσι. Η αλχημία είναι στην πραγματικότητα να ξεκινήσουμε να πάμε στην πρωταρχική κατάσταση, όλη την εκδήλωση, ώστε μετά να ξέρουμε να την τροποποιήσουμε και να φτιάξουμε κάτι διαφορετικό. Αυτό λοιπόν το πράγμα που κάνει η ίδια η δημιουργία, γιατί είναι μια αλχημία όλο το σύμπαν, γιατί όλα τα πράγματα γυρίζουν από την αρχή, έτσι, και τίποτα δεν μένει σταθερό. Όλα γυρίζουν στην αρχική κατάσταση και μετά ξαναφτιάχνονται. Αυτό που θα ήθελα να μιλήσω εγώ για την αλχημία, και το έχω πει σε μερικά ίσως βίντεο, είναι για τη δική μας την εσωτερική αλχημία. Γιατί μπορώ να μιλήσω για τα στοιχειώδη, για όλα αυτά τα πράγματα που υπάρχουν γύρω μας, για τη σύνδεσή μας με τα φυτά, τα ορυκτά, για πάρα πολλά πράγματα. Αυτό όμως που θα πω εγώ, το βασικότερο που πρέπει να γνωρίζετε, είναι για την τροφή, την αλχημία που γίνεται μέσα μας. Όπως η τροφή την οποία παίρνουμε, έτσι, έχει μέσα ορισμένα συστατικά, και όταν εμείς την έχουμε φάει και έχουμε βγάλει αυτά που έχουμε βγάλει από το πεπτικό μας σύστημα, μέσα μας κατά τη διάρκεια, έτσι, της ζωής μας, λειτουργούν όσο μπορούν να υπάρχουν μέσα μας αυτά τα συστατικά, και είναι τα λεγόμενα που γίνονται βιταμίνες, αυτά που αλλάζουν συνεχώς, αλχημικά θα λέγαμε, και υπάρχουν σε όλη την υλική κατάσταση, στο στυλ ενέργειας που δουλεύουμε. Έτσι λοιπόν, εμείς να ξεκινήσουμε και έχουμε μια τροφή και παίρνουμε τροφή, όλη η τροφή λοιπόν θα περάσει μέσα από το πεπτικό μας σύστημα, και εκείνο από το ένστικτο ξέρει τι να κρατήσει και τι να διώξει. Θα κάνει την αλχημία, τη φυσική, τη χημική αυτή η κατάσταση, έτσι, και μεταβολή, και θα φτιάξει λοιπόν τα συστατικά που μέσα μας τα ρέουν πολύ χρόνο μετά από όταν έχουμε φάει κάτι. Ένα άλλο όμως είδος τροφής που υπάρχει στον άνθρωπο και είναι το κύριο συστατικό, είναι η εντύπωση. Είναι η εντύπωση. Δηλαδή ο άνθρωπος ζει 8 μέρες χωρίς φαγητό, ζει περίπου χωρίς νερό 4 μέρες, ζει περίπου έτσι 3-4 λεπτά χωρίς αέρα. Τι βλέπουμε αυτό? Ότι όσο πιο λεπτή είναι η ενέργεια που υπάρχει εδώ, τόσο πιο πολύ την έχουμε ανάγκη. Άρα, όταν εμείς λέμε ότι ο άνθρωπος ζει 4 λεπτά χωρίς αέρα, χωρίς εντύπωση ο άνθρωπος, χωρίς δεδομένα, δεν ζει καθόλου. Άρα λοιπόν, ο άνθρωπος φυτό δεν μπορεί να έχει εμπειρία. Δεν μπορεί να επεξεργαστεί την εμπειρία που παίρνει. Καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι λοιπόν να κάνουμε την αλχημία μέσα μας των εμπειριών, μετατροπή των εμπειριών. Αυτό είναι που κάνει τον άνθρωπο συνειδητό, αναβαθμισμένο. Αυτό είναι που αναβαθμίζει, όχι το τι θα φας. Το τι θα φας μπορεί να σου βαθμίσει το υλικό σου σώμα. Το τι εμπειρία έχεις και πώς θα τη μετατρέψεις, σου αναβαθμίζει τη συνείδηση. Και βάσει της εμπειρίας και της αλχημίας αυτής συνδυσιακής έχουν μιλήσει όλες τις δασκαλίες, και είναι το κύριο βασικότερο πράγμα του ανθρώπου που ήρθε εδώ πέρα να πάρει την εμπειρία. Η εσωτερική εργασία, η εσωτερική αλχημία, το πώς μπορεί να βλέπω εγώ ένα 3D και μέσα μου να έχω μάθει να το κάνω 4D, 5D, 6D. Γιατί μέσα μου τι κάνω εκείνη την ώρα? Παίρνω την ενέργεια από ύλη και την κάνω κβάντο. Την κάνω ψυχική ενέργεια. Την κάνω συνείδηση. Παίρνω το ξύλο που καίγεται, θα λέγαμε, και το κάνω κυροζήνη. Γιατί με το ξύλο θα τρέξει, έτσι, ό,τι κινείται με ξύλο. Με κυροζήνη μπορώ να κινήσω το αεροπλάνο. Καταλάβατε ότι όταν εμείς μέσα μας ξεκινάμε και κάνουμε αυτή την αλχημία, πόσο πολύ ο οργανισμός μας, ο εγκέφαλός μας, η σύνδυσή μας, ο νους μας θα τρέφεται με τη μετατροπή, με τη μετατροπημένη ύλη σε αστρική κατάσταση, σε νοητική κατάσταση. Έτσι λοιπόν γινόμαστε συνειδητοί και αναπτύσσουμε το αστρικό μας, το νοητικό μας. Γιατί ξέρουμε εκεί που βλέπουμε το κακό και οι χαμηλές δονήσεις, να το μετατρέπουμε σε καλό.
και αυτόματα από χαμηλές δονήσεις έχει γίνει υψηλή δόνηση. Άρα τρέφουμε το σώμα μας με υψηλές δονήσεις. Αυτό είναι λοιπόν το αλχημικό που πρέπει να ξέρει ο καθένας μας που θέλει να βαθμίσει την ψυχή του και όχι μόνο το σώμα του. Οκ. Okay. Πιστεύω να απάντησα και σε αυτήν την ερώτηση. Προχώρα στην επόμενη, Αγγελική. Λοιπόν, η Αμοντίνη Κωστάκη ρωτάει, λέει, οικογένεια βιολογική και πνευματική, το ανήκει στην εποχή μας. Παρένθεση, το να ανήκει σε μια ομάδα και να συμπάρχεις αρμονικά με τους άλλους μέσα σε αυτήν. Και επίσης λέει ότι οι πνευματικές οικογένειες ανάμεσα σε άτομα με ενεργειακές ψυχικές οικογένειες και πώς ο ένας μπορεί να υποστηρίζει τον άλλον στην πορεία της αυτοπραγμάτωσης. Οκ. Okay. Από ό,τι κατάλαβα, μιλάει γενικά για τις σχέσεις, για τις σχέσεις έχουμε μιλήσει πάρα πολλές φορές. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι κάθε φορά που ομαδοποιούμαστε είναι γιατί νιώθουμε ότι από ένα συγκεκριμένο έτσι, σύνολο, έτσι, εμείς μπορούμε να εκδηλώσουμε ορισμένα πράγματα, ενώ μέσα στα άλλα σύνολα, στο γενικό σύνολο, δεν μπορούμε να εκδηλώσουμε το καθρέφτισμα του εαυτού μας. Γιατί? Γιατί στην πραγματικότητα όλο το σύμπαν είναι ο καθρέφτης του εαυτού μας. Καταλαβαίνετε όμως ότι αυτό που λέμε εμείς ότι μου μοιάζει είναι ο εαυτός μας που ξέρουμε καλύτερα. Κάθε φορά ο άνθρωπος λοιπόν όταν μπαίνει σε ομάδες περιορίζεται. Γιατί πρέπει να γεμίσει εκείνο τον κύκλο για να πάει στον επόμενο. Κάθε σύμπαν που φτιάχνεται αρχίζει λοιπόν και ένας περιορισμός. Αλλά το επόμενο σύμπαν που θα φτιαχτεί είναι επειδή ξεχυλίζει η ενέργεια από το προηγούμενο. Κάθε φορά λοιπόν εμείς τι πρέπει να ξέρουμε στο μυαλό μας? Ότι πηγαίνουμε σε ομάδες, περιοριζόμαστε, αποκλειόμαστε από το μεγάλο αυτό για να δώσουμε έμφαση. Για να δώσουμε έμφαση. Αλλά δεν πάει να πει ότι δεν ταυτιζόμαστε. Δείτε λοιπόν τις ομάδες εξωτερικά πώς είναι μέσα μας. Και όπως υπάρχουν αυτά τα εγώ, τα αποκομμένα, που δεν είναι τίποτα άλλο παρά αποκλεισμένοι αυτοί, αυτόνομοι, έτσι είναι και οι ομάδες. Γιατί υπάρχουν τα εγώ? Γιατί πρέπει να δούμε καθαρά σαν μία αλήθεια ένα πράγμα. Σαν μία δόνηση ένα πράγμα. Σαν τη μόνη αλήθεια. Να ταυτιστούμε, να το νιώσουμε μέσα μας. Να πάρουμε την εμπειρία. Έτσι είναι και οι ομάδες. Μόλις καταφέρουμε όμως εμείς και βγούμε απ' έξω από το εγώ, τότε καταλαβαίνουμε την αξία που είχε η ομάδα. Αλλά βλέπουμε και τον περιορισμό. Και τότε ξεκινάμε λοιπόν και φεύγουμε από ομάδες. Και αφήνουμε λοιπόν να επεκταθούμε. Να φύγουμε από τους περιορισμούς. Έτσι, να μην πέφτουμε σε αυτή τον καθοσπρεπισμό του πνευματισμού ή οτιδήποτε άλλων πραγμάτων, γιατί νιώθουμε αποκομμένοι και θέλουμε να δούμε τον εαυτό μας. Άρα λοιπόν αυτός που θέλει να περιθωποιηθεί, θα λέγαμε, και να βγει στο περιθώριο, είναι αυτός που ακόμα δεν έχει καταλάβει πώς να μπορέσει να ξαναεντατικοποιηθεί μέσα στο σύνολο, αλλά με τη δική του αυτοσυνείδηση και κυριαρχία και πραγματικότητα. Γιατί θέλει τέχνη αυτό. Γι' αυτό βλέπουμε όλους μοιημένους, περάσαν από το μοναχισμό, αλλά δεν μείναν στο μοναχισμό. Έτσι λοιπόν και εμείς τι καλούμαστε? Να περάσουμε από το μοναχισμό, αλλά μην μείνουμε στο μοναχισμό, μην μείνουμε στην ομάδα, μην μείνουμε στο εγώ. Τότε καταλαβαίνουμε ακριβώς την έννοια της ομάδος. Πρέπει να έχεις βγει απ' έξω. Γεμίστε λοιπόν με τι ομάδα είστε. Ζήστε τη, καταλάβετε, και μόλις δείτε ότι σας περιορίζει, βγείτε απ' έξω από τις ομάδες. Και δημιουργήστε μια πιο μεγάλη ομάδα, πιο μεγάλη ομάδα, μέχρι να καταλάβετε ότι ανήκετε σε συμπαντική οικογένεια. Γιατί τα πάντα αλληλοσυνδέονται. Στην επόμενη ερώτηση, Αγγελική. Ναι, η Φανή Μπιτέρνα ρωτάει, δίδυμη φλόγα, είναι το άλλο μου μισό? Μία είναι η δίδυμη ψυχή μας. Οκ, okay. Για να πούμε τώρα δίδυμη ψυχή. Τι σημαίνει δίδυμη ψυχή? Όπως πάνω έτσι και κάτω. Ένας άνθρωπος που είναι δίδυμος με εμάς έχει τα ίδια χαρακτηριστικά. Ναι. Άρα λοιπόν το ίδιο είναι και η δίδυμη ψυχή. Είναι τα χαρακτηριστικά εκείνο που αντιπροσωπεύουν τον εαυτό μας. Μια αντανάκλαση του εαυτού μας. Άρα λοιπόν εδώ πέρα, στο σωματικό επίπεδο, ο δίδυμος είναι σχεδόν ίδιος σαν και εμένα και συνδυόμαστε. Έτσι ακριβώς συνδυόμαστε με κάθε άνθρωπο του επίπεδου μας. Γι' αυτό λέμε λοιπόν ότι η δίδυμη ψυχή είναι στην ίδια κλίμακα μια ψυχή που έχουμε παίξει ίσως μερικές ζωές, που ακολουθάει την ίδια χρονογραμμή, δηλαδή είναι στο ίδιο κλονάρι, θα λέγαμε, από όλο το δέντρο. Γιατί έχει τα ίδια χαρακτηριστικά. Όπως είναι λοιπόν ο κορμός, το κλονάρι και μετά βγαίνουν τα πιο μικρά κλαδάκια, είμαστε ακριβώς εκεί πέρα.
στο ίδιο κλαδί ίσως, στο ίδιο κλονάρι. Αυτό είναι λοιπόν η δίδυμη ψυχή. Είναι ακριβώς ένα καθρέφτισμα του εαυτού μας. Μια ψυχή πολύ κοντά σε μας. Μια ψυχή παρτενέρ θα λέγαμε. Έτσι. Λοιπόν, το άλλο όμως που ρωτάει, αν θυμάμαι, λέει για φλόγα, δίδυμη φλόγα. Η δίδυμη φλόγα είναι, είναι κάτι διαφορετικό. Η δίδυμη φλόγα, έτσι όπως την εννοεί, είναι εκείνη η ψυχή, θα λέγαμε, η οντότητα που έρχεται και μας ολοκληρώνει σε κάποια περίοδο της ζωής μας. Και επειδή εμείς συνεχώς αλλάζουμε, καταλάβετε ότι η δίδυμη φλόγα δεν είναι μία. Ασχέτως, OK, μπορεί να παίξει τη μεγάλη ένταση στη ζωή μας, την ολοκλήρωση, τον άλλο πόλο, αυτό που μας λείπει, σε πολλά πράγματα μέσα μας. Αλλά επειδή αλλάζουμε, θα λέγαμε ότι όλοι οι άνθρωποι μπορεί στην πραγματικότητα να παίξουν ένα κομμάτι της δίδυμης φλόγας. Εμείς όμως τώρα μέσα στο συναισθηματισμό και που τα έχουμε ανθρωποποιήσει όλα, τι λέμε, η δίδυμη φλόγα είναι εκεί που νιώσα το πιο πολύ ένταση, την πιο πολύ ολοκλήρωση, έτσι. Που στην πραγματικότητα όμως κάθε ολοκλήρωση έχει την ίδια αξία της. Κάθε άνθρωπος που με νιώσει την ολοκλήρωση έχει την ίδια αξία της. Άρα μπορεί να νιώσουμε όχι μόνο μία, δύο και τρεις δίδυμες φλόγες μέσα στην ύπαρξη, έτσι, της εισάρκωσής μας. Και να νιώσουμε ολοκλήρωση από κάθε άνθρωπο που έρχεται και μας δίνει ορισμένα πράγματα στο να νιώθουμε την πληρότητα μέσω από αυτόν. Γιατί είπαμε στην πραγματικότητα, έτσι, μπορούμε και μέσα μας να βιώσουμε την πληρότητα. Οκ. Okay. Αλλά επειδή απ' έξω μας είμαστε μισοί, θα λέγαμε, και επειδή απ' έξω μας λειτουργεί ο οργανισμός, στο υλικό πεδίο, έτσι, συνήθως πρέπει να έχουμε, όπως είπαμε, και τη θηλυκή άποψη ή την ασθενική άποψη μαζί για να ολοκληρωθούμε. Αυτό που θα ήθελα να πω κιόλας είναι για τους soulmate που λένε καμιά φορά, ότι κάθε άνθρωπος λοιπόν μπορεί να γίνει ένας συνεργάτης. Έτσι, αναλόγως το έχουμε να παίξουμε μαζί. Πολλές φορές soulmate μπορεί να γίνει και ένας που να είναι αντίθετος με εμάς, για να μας δείξει τα πράγματα, να είναι ένας εκπαιδευτής μας. Έτσι, αυτές λοιπόν είναι παραλλαγές λοιπόν, για να καταλάβουμε πάνω κάτω τι συμβαίνει ανάμεσα σε ορισμένους ανθρώπους, γιατί εμείς μπορούμε να μιλάμε για ψυχές, αλλά όλα γίνονται ομοιοκραδαστικά για να βγει ένα αποτέλεσμα που θέλουν και οι δύο ψυχές να πάρουν την εμπειρία του. Οκ. Okay. Έχουμε άλλη ερώτηση? Ναι, έχουμε. Εδώ ήθελα και εγώ να ρωτήσω κάτι σχετικά με αυτό. Μετά όμως, ρώτα πρώτα να τελειώσουμε με τους ανθρώπους και του Facebook για να έχουμε ένα μισάωρο δικό μας μετά. Η Χριστίνα ρωτάει, μάλλον δεν ρωτάει, θέλει ανάλυση της αλήθειας που συχνά έχουμε αναφέρει, ότι όλη η δομή του σύμπαντος βασίζεται πάνω στη συνειδητή και την ασυνείδητη δημιουργία. Οκ. Okay. Να το αναλύσουμε. Ναι, οκ. Okay. Είναι απλό το θέμα. Η συνειδητή δημιουργή είναι οι άνθρωποι που μπορούν και περιέχουν παραπάνω φως. Οι ασυνείδητοι άνθρωποι είναι οι άνθρωποι που περιέχουν λιγότερο φως, ώστε δεν μπορούν να ανήκουν σε μια πραγματικότητα, έτσι, την οποία να δημιουργούν πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, να σου το πω κι αλλιώς, όσα όντα έχουν μικρό φως μέσα τους, στην εξελικτική κλίμακα, έτσι, είναι ημισυνείδητα ή ασυνείδητα. Λειτουργούν δηλαδή με το αίσθητο ή με προτροπές ή με τα άστρα των ενεργειών. Όσοι άνθρωποι ξεκινάνε και άλλα όντα φτιάχνουν την αυτοσυνείδηση, ξεκινάνε λοιπόν και έχουν επιλογές, έχουν βούληση και έχουν μεγαλύτερο πεδίο δημιουργικότητας. Όταν ένας άνθρωπος, τώρα στο ανθρώπινο πάμε τώρα κλιμάκιο, όταν λοιπόν οι άνθρωποι είναι ασυνείδητοι, τους χρησιμοποιούν οι συνειδητοί. Δεν μπορούν λοιπόν οι άνθρωποι ασυνείδητοι να έχουν μεγάλη εκδήλωση πραγματικότητάς τους, γιατί δεν ξέρουν πώς να υποστηρίζουν την ίδια τους πραγματικότητα. Γιατί είναι αποκομμένοι, γιατί είναι μες στην υπνηλία. Ο συνειδητός ο άνθρωπος ξέρει ότι μια αλήθεια για να υποστηριχτεί πρέπει λοιπόν να έχει πολλή ποσότητα ή ποιότητα. Άρα ξέρει λοιπόν ότι πηγαίνοντας αντίθετα με τη γη θα καταστραφεί, αντίθετα με τη φύση θα καταστραφεί, αντίθετα με ορισμένα πραγματάκια λοιπόν ενεργειών κοσμικών δεν θα μπορεί να εκδηλώσει πραγματικότητα. Γι' αυτό λέμε το προσωρινό είναι το η πλάνη και το αιώνιο είναι το αληθές. Αυτό λοιπόν συμβαίνει και πάονται και στους ανθρώπους και στα πάντα. Υπάρχουν λοιπόν τα ασυνείδητα όντα που η πραγματικότητα όσο είναι τόσο μικρή που δεν μπορεί να υπερισχύσει όντα σε συνειδητά όντα. Άρα σε όλη τη δημιουργία καταλάβατε ότι είναι από το αυτοσυνείδηση και πάνω όντα που δημιουργούν κόσμους, πλανήτες, γαλαξίες, ήλιους, ανθρώπους και κάτω από τον άνθρωπο, έτσι, υπάρχει αυτή η έλλειψη αυτοσυνείδησης,
έτσι, που ακόμα το όν δεν έχει τη δική του αυτοσυνείδηση, δεν το έχει πετύχει, έτσι, και υπάρχει ο άνθρωπος ζώο, το ζώο, το φυτό, το ρηκτό, τα στοιχειακά, τα στοιχειώδη, έτσι, που ξέρουμε εμείς. Τα μικρά λοιπόν κομμάτια ύλης, έτσι, που περιμένουν μια μεγαλύτερη συνείδηση για να μορφοποιηθούν. Πιστεύω απάντησα και σε αυτό. Ωραία, προχωράω. Έχουμε κι άλλοι. Ναι. Λοιπόν, πιστεύω οι άλλες δύο που είχαν μείνει, από ό,τι θυμάμαι, ήταν το εγώ που ρώτησε ένας φίλος και έχουμε μιλήσει πάρα πολλές φορές γι' αυτό. Και για πες την τελευταία. Οργόνοι, οργονίτες, πώς βοηθούν, αν είναι μύθος ή όχι. Ναι, ναι, αυτή να την απαντήσουμε λίγο, γιατί δεν έχουμε μιλήσει γι' αυτό. Έτσι, οι οργονίτες είναι αυτοί που μετατρέπουν τη θετική οργόνη, έτσι, σε την αρνητική οργόνη, σε θετική, θα λέγαμε, εντάξει. Λοιπόν, τη στατική δηλαδή οργόνη να τη μετατρέψουν. Για ποιο λόγο? Γιατί αυτό το πράνα, το εξελιγμένο γύρω μας η ενέργεια, όταν είναι βυθισμένη σε αρνητικές δονήσεις, δηλαδή αποκοπής, έτσι, είναι δονήσεις καταστροφικές, αρνητικές, αποσύνθεσης. Έτσι λοιπόν υπάρχουν οι δονήσεις αποσύνθεσης και οι δονήσεις σύνθεσης. Ή θα λέγαμε οι δημιουργικές δονήσεις και αυτές που καταστρέφουν, καταστροφικές δονήσεις. Αυτό είναι στην πραγματικότητα. Κάθε φορά που εμείς λοιπόν μέσα μας έχουμε είτε ζωντανά, είτε ψεύτικα, είτε λέει, τεχνητά, έτσι, πράγματα που μπορούν και μετατρέπουν σε θετικό πράγμα κάτι, έτσι, είναι καλό για μας. Θέμα, αν δουλεύουν οι οργονίτες. Οι οργονίτες δεν είναι μόνο οι τεχνητοί και δεν ξέρω κατά πόσο πολύ δουλεύουν αυτοί που φτιάχνουν ο κόσμος, γιατί πρέπει να έχει συγκεκριμένα πράγματα. Δεύτερον, ένας οργονίτης δεν μπορεί να έχει τη δύναμη π.χ. ενός ανθρώπου, ενός ζώου, ενός φυτού. Άρα πρέπει να καταλάβουμε ότι μαζί με την δράση υπάρχει και η αντίδραση. Κάθε φορά μπορούμε εμείς ήδη να γίνουμε οργονίτες και να μετουσιώνουμε τα πράγματα, όπως σας είπαμε, τη μετατροπή. Επίσης μπορεί να έχουμε φυτά που είναι αρμονικά ως προς τη φύση και είναι τα ίδια οργονίτες. Επίσης μπορεί να έχουμε ζωάκια. Επίσης μπορεί να έχουμε κάθε τι που είναι αγαθό, γιατί είναι αναρμονικό με τη φύση. Έτσι. Αν τώρα έχουμε έναν οργονίτη ή δεν δουλεύει, έτσι, που να δουλεύει λέμε, πρέπει να καταλάβετε ότι υπάρχουν τόσες επιρροές στο περιβάλλον, τόσες επιρροές που δεν μπορούμε εμείς να αφήσουμε, έτσι, τη δική μας την συνείδηση και να πούμε ότι ξέρεις κάτι, okay, ο οργονίτης με βοηθάει τόσο πολύ ώστε να προχωρήσω και να αναβαθμιστώ και τα υπόλοιπα. Όχι, ο οργονίτης μπορεί την ενέργεια να σου φτιάξει λίγο, έτσι, ώστε να μην έχεις τόσο πολύ, θα λέγαμε, ηλεκτρομαγνητικά κύματα, ας το πω έτσι, μέσα στο πεδίο το δικό σου. Αν όμως εσύ είσαι μες στην άρνηση, αν όμως το σπίτι σου είναι γεμάτο άρνηση, αν όμως γενικά άλλα πράγματα που είναι μέσα στο σπίτι σου είναι παραπάνω αρνητικά, δηλαδή αρνητικής οργόνης, καταλαβαίνετε ότι θέλετε παραπάνω οργονίτες που να είναι και σωστά διαμορφωμένοι για να κάνουν δουλειά, δηλαδή μπορείτε να τους μετρήσετε κιόλας, έτσι, υπάρχουν μετρητές, αλλά σας είπα το βασικό είναι να γίνετε ίδιοι οργονίτες και να χρησιμοποιείτε φυσικά πράγματα. Οκ. Okay. Χωρίς να θέλω να παξιώσω τίποτα. Σταμάτη. Έλα. Είναι και μία τελευταία του Κώστα του Δημάκη. Λοιπόν, ο οποίος λέει, όταν κάποιο πολύ κοντινό οικογενειακό μας πρόσωπο έχει αντίθετη... Την απαντήσαμε στο προηγούμενο σεμινάριο, αυτό που την ρώτησε ο Βασίλης. Οκ. Okay. Άλλωστε είναι εδώ ο Κώστας, θα μπορεί να κάνει ερώτηση. Ωραία, οκ. Okay. Τελείωσαν. Ωραία. Χαίρομαι που τελειώσαμε. Για τους φίλους και τώρα εδώ το live, ο καθένας που θέλει να ρωτήσει, έτσι, ας ανοίξει το μικροφωνάκι όποιος θέλει, να κάνει την ερώτηση που θέλει. Ας ξεκινήσουμε με τον Κώστα. Κώστα, έχεις μια έτοιμη ερώτηση? Όχι, προς το παρόν επεξεργάζομαι αυτά που είπες. Οκ, okay, φίλε μου, πάμε στην Κατερίνα. Κατερίνα. Εδώ είμαι παρούσα. Ναι, έχεις μια ερώτηση. Αυτή τη στιγμή όχι, δεν έχω κάτι. Μου άρεσε πολύ αυτό με την οργόνη. Μου άρεσε πάρα πολύ. Προχωράμε. Ωραίο εργαλείο είναι. Ωραίο. Προχωράμε στο Βασίλη και τη Βίκη. Υπάρχει κάποια ερώτηση που θέλετε να κάνετε? Θα ήθελα λίγο να εμπαθύνουμε το θέμα της οργόνης. Δηλαδή, προσωπικά εγώ πρέπει να το ακούω. Και θα ήθελα έτσι λίγο να το... Πιστεύω, κοίταξε να δεις φίλε μου, ότι έχουν ανέβει πάρα πολλά πράγματα στο site. Η οργόνη την περιέγραψε πρώτος ο Βίλεμ Ράιχ
και εξηγούσε πως πάνω στον άνθρωπο το βιομαγνητικό πεδίο του και πως πάνω στην, σε μια πόλη υπάρχει αυτή η άβρα που λέμε σκοτεινή. Κάθε φορά λοιπόν που μαλώνει ο άνθρωπος είναι χαμηλές δονήσεις, μαυρίζει αυτό το πεδίο. Κάθε φορά που στον κόσμο, μέσα η κοινωνία μας είναι σε αρνητικές δονήσεις, από πάνω υπάρχει αυτό το νέφος. Συγκεκριμένα κιόλας, οι αρνητικοί επίτηδες παίρνουν από τα πετρώματα κάτω, έτσι, τα πετρέλαια, τις βενζίνες, το μαζούτ, γιατί ακριβώς είναι δυνάμεις που έχουν πάνω την αρνητική οργόνη της αποσύνθεσης. Γι' αυτό δεν υπάρχει ηλιακή θετική ενέργεια. Τι κάνει λοιπόν η σκοτεινή, θέλανε το κάτω να τη φέρουν πάνω. Σε εισαγωγικά την κόλαση να την ανεβάσουν πάνω. Σε εισαγωγικά το αρνητικό της αποσύνθεσης να τον ανεβάσουν πάνω. Γι' αυτό λοιπόν αυτά τα βλέπετε τα καυσαέρια και τα υπόλοιπα που γίνεται από την αρνητική κατάσταση της μεταβολής των στοιχείων, αρχίζουν και είναι επικίνδυνα δηλητήρια για τον άνθρωπο. Γιατί μέσα τους έχουν την τόνιση της αποσύνθεσης. Άρα λοιπόν η επιστήμη μας τώρα δεν είναι λευκή, γιατί η λευκή επιστήμη θα δουλέψει με άλλα πράγματα που έχουν τη δύναμη της δημιουργίας, τις δημιουργικές δυνάμεις, όχι της αποσύνθεσης. Αν λοιπόν εμείς έχουμε κατάκριση, αν λοιπόν εμείς έχουμε χαμηλές δονήσεις, μέσα μας στην πραγματικότητα δουλεύουμε με χαμηλές δονήσεις αποκοπής, δηλαδή αποσύνθεσης. Καταλαβαίνουμε λοιπόν μέσα μας λοιπόν ότι αποσυνθέτοντας τον εαυτό μας, αποσυντίθεται όλη αυτή η συνείδηση που έχει μορφοποιήσει το νου, το σώμα, την εμπειρία, την ψυχή, το πνεύμα, έτσι. Έτσι, αν το καταλάβεις ότι είμαστε ένα συνοθήλευμα, έτσι, στοιχείων, μορίων, κυττάρων, κατάλαβε ότι κάθε φορά αυτός που είναι υπέρ της αποσύνθεσης, είναι εκείνος που πάει να σκοτώσει κάτι, που δεν το ξέρει, που αυτοκτονεί. Δεν ήταν χαζοί λοιπόν όλοι οι αρχαίοι που δεν χρησιμοποιούσαν αυτού του είδους ενέργειες. Στον άνθρωπο τώρα, η οργόνη, έτσι, αυτόματα είναι αυτό το πρόβλημα που τον περιβάλλει ορισμένους ανθρώπους που είναι που λέγαμε με σκοτεινή άβρα, με αρνητική άβρα, με άβρα αποσύνθεσης, κακή, κακεντρεχής, που πας κοντά τους και όπως είναι τα σκουπίδια και βρωμάνε και τα λουλούδια και μυρίζουνε. Βλέπετε λοιπόν τι γίνεται. Αυτό ακριβώς το πράγμα της απειλής της αποσύνθεσης, αυτό ακριβώς το πράγμα εκπέμπουν αυτοί οι άνθρωποι γιατί μέσα τους ζουν έτσι. Και αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν είναι σαν να δίνουν και στους άλλους αυτή την άσχημη μυρωδιά, αυτή την άσχημη ενέργεια. Γι' αυτό όταν τσακωνόμαστε, όταν νιώθουμε τα προηγούμενα πράγματα που είπα, όταν νιώθουμε ορισμένα πραγματάκια τέτοιου τύπου, είτε ατομικά, είτε κοινωνικά, είτε στην ύλη όπως σας εξήγησα, με τα στοιχειώδη που υπάρχουν, με τα σωματίδια. Αν τα έχουμε λοιπόν φτιάξει πάνω σε ένα αρνητικό μαγνητικό πεδίο, αυτό το αρνητικό μαγνητικό πεδίο είναι αρνητική οργόνη. Και μπορούμε λοιπόν να το μετουσιώσουμε, όπως σας είπα, με τη μετατροπή που μίλησα προηγουμένως, και υπάρχουν ορισμένοι τεχνητοί οργονίτες πολλών ειδών που μπορείς να ψάξεις στο ίντερνετ πραγματικά, και υπάρχουν ορισμένοι φίλοι που φτιάχνουν κιόλας, έτσι, που θα σου κάνουν μια δουλειά, έτσι, για το χώρο, να σου βγάλουν ορισμένα ηλεκτρομαγνητικά, έτσι, αρνητικά απολωμένα πεδία. Okay. Όπως είναι, ας πούμε, κάποιοι κρυστάλλοι, κάποιες πέτρες που τέτοια πράγματα. Ναι, ναι, χρησιμοποιούν ορισμένα ουδέτερα πράγματα, ουδέτερα μέταλλα μέσα, ξύλο και άλλα πραγματάκια. Οπότε αρχίζουν να κάνουν αυτό που κάνει η φύση, να μετουσιώνει στην πραγματικότητα όλη την αρτική ενέργεια, έτσι, που μπορεί να έχει πάνω της. Αλλά εμείς οι άνθρωποι δυστυχώς είμαστε αυτοί οι πρώτοι που κάνουμε όλη αυτή την αρτική οργόνη στη φύση. Καταλαβες. Και σου λέω, υπάρχει πάρα πολύ υλικό πάνω σε αυτά τα πράγματα και σου λέω, πολλοί φίλοι μέσα στο Facebook να ψάξεις, φτιάχνουν ήδη και μοιράζουν και δίνουν. Πάνω σε αυτό να ρωτήσω κάτι, Σταμάτη. Έλα. Για την οργόνη. Μα αν χρησιμοποιήσουμε την εσωτερική μας αλχημία. Ναι, εντάξει, χρειάζεται, δεν είναι. Τίποτα, βέβαια, δεν χρειάζεται τίποτα. Ωραία, ωραία, τέλεια. Okay. Και επίση, σα είπα κιόλα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα φυσικά μέσα μας. Παρέχει η ίδια η φύση. Το δάσος, η θάλασσα. Βέβαια, ναι, έτσι, η φύση, τα ζωάκια. Τα, έτσι, τα πουλιά, όλα. Τα ναι. Φυτά, οκ. Okay. Ναι. Αυτά δεν βγάζουν αρνητική οργόνη, να το ξέρετε. Ναι.